Φίλες και φίλοι, μη σας φανεί παράξενο καθόλου ότι σημαίες από κάτω στο Λιόφυτο ευρέθηκε ο μεγάλος καλλιτέχνης από τα Χανιά, ο φίλος μου ο Κώστας ο Παπαδάκης, ο ναύτης, που με γρικάτε από την άλλη εκπομπή συνέχεια να φωνάζω για τον ναύτη, για τον Κώστα τον Παπαδάκη. Κώστα Παπαδάκη, ναύτη. Καλώς όρισες για την πρωτόρθακο ΠΑΕ Σιμέλαμπες. Καλώς σας βρήκα. Το έχω χαρά και τιμή μου που ξαναβρίσκομαι στη Μέλαμπες ύστερα από 50 χρόνια. Από 50 χρόνια. Για την ακρίβεια 61 χρόνια. 61 χρόνια, πριν από 61 χρόνια ήμουνα εδώ. Και ύστερα από 61 χρόνια ξανάρθα στη Μέλαμπες, στο χωριό βέβαια, τώρα είμαι εδώ. Από ένα καλό φίλο, τον Γιώργη που είναι εδώ, και ήρθαμε μαζί με τον Γαλανάκη για να κάνουμε παρέα με έναν παλιό μας φίλο που είναι από εδώ. Καλώς ορίσετε. Καλώς σας βρήκα. Και σε μια ολιά θα ακούσουμε και την όμορφη σου λαλιά από το βιολί. Και ευχαρίστως θα παίξουμε κάτι να μας ακούσετε. Ευχαριστώ πολύ. Ο Στέλιος ο Φουστάνης, φίλες και φίλοι, από την Πόπια. Ευρέθηκες και εσύ εδώ πέρα καλεσμένος συμπτωματικά σε αυτή την όμορφη γιορτή σαν παλιός μουσικός καλλιτέχνης στο βιολί. Γιατί έχουμε και τον αδερφό σου, τον Γιάννη. Πώς ήταν σου θυμίζει το σημερινό περιβάλλον? Είπα μία ματινάδα. Ναι. Τα ήθη και τα έθιμα που θάψανε στο χώμα, θέμε οι Μέλαμπες τα διατηρούνε ακόμα. Στέλιο, με ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Γιώργο! Γιώργο! Έλα μα, θυμάσαι ότι μου δοκες μικρό μου την καρδιά σου. Έλα μικρό μου την καρδιά σου. Έλα μα και μου πες φύλαξέ τινε μαζί με τη δικιά σου. Γεια σου Έλα μαζί με τη δικιά σου. Γεια σου Κωστή, ατελείωτε. Γεια σου Κωστή. Παναγία μου λέω. Παναγία μου, τα θα γεννούμε από πάκι αργά. Όρεξη. Έλα, μας κακαφοράτε. Γεια σας Αλέκο. Αγάπη μου μας τα κάνε τα μαλλιά. Έλα, μας τα κάνε τα μαλλιά. Γεια σου Σπύρο, χίλια καλώς όρισες. Άιντε μας τα κάνε τα μαλλιά και δεν αναμαζώνε, θεωνούμε από τα πλάγια. Έλα τα φρύδια σου μπαλκόνι. Γεια σου Κώστα. Η δυτική που είτε σε ένα το στυλ. Ναι. Για το
για να κάνω τον Ναύτη. και στη μέση τώρα, Τον Ναύτη. Γεια σου Μανώλη, καλώς ορίσατε. Γιώργη Δουκάτση, φίλες και φίλοι, ο Γιώργης ο Δουκάτσης είναι ένας από τους γιορταζόμενους και ιδρυτής της σημερινής μέρας. Θέλω να μας πεις δυο λόγια για το Καστρινό κανάλι, για τη σημερινή μέρα, για τον κόσμο που θεωρούμε ΠΑΕ, για τους καλεσμένους σας. Αλέκο θωρείς φίλους, μόνο φίλους, από όλη την Κρήτη. Κάθε χρόνο έχουμε καθιερώσει εδώ στις Μέλαμπες, κρατούμενοι την παράδοση, από παλιά. Και κάναμε πολλά χρόνια τώρα, είμαστε 10 φίλοι, ξεκινήσαμε από μια παρέα 5 που είμαστε σε μια παρέα μονοκό, είχαμε το Βαγγέλη, το Σπυριδάκι Λιράρι και ξεκινήσαμε να κάνουμε μια γιορτή κάθε Άγιου Γεωργιού, όχι την ημέρα του Άγιου Γεωργιού, όποτε μας ευόλευε, να καλούμε μερακλείδες από όλη την Κρήτη. Και κάνουμε αυτή την καθιερωμένη γιορτή, ψήνουμε 100-200 κιλά, όσο κρέας κανονίζουμε πως θα χρειαστεί. Μια παρέα 6 Γιώργιδες, 10, όσοι μαζευτούμε. Και κάναμε κάθε χρόνο αυτή την καθιερωμένη γιορτή, γιατί κρατούμενε σαν μενασία αέρα στην τρίγα μας. Γιώργη, να είστε καλά, χρόνια σας πολλά, κάθε να καλά, Αλέκο, να είστε καλά. Να κάνετε τα ίδια κλέφτα. Να είστε καλά και ευχαριστούμε. Ωραία Γιώργη. Γεια σου Κώστα. Μα ήταν 4 ώρα.